Γεια σας φίλες και φίλοι, σήμερα θα σας δείξω την κλίμακα Maggiore από Do. Για όσους δεν γνωρίζουν τις νότες, είτε την κλίμακα, γιατί δεν υφίσταται να παίζουμε μπουζούκι και να μην ξέρουμε τις νότες. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε πού βαδίζουμε, τι παίζουμε. Λοιπόν, έχω δείξει στο παρελθόν κάποιες κλίμακες, με τις Maggiore όμως δεν ασχολήθηκα καθόλου, βασικά, όχι δεν ασχολήθηκα, δεν τις ανέβασα γιατί τότε θυμάμαι τις είχε ανεβάσει ένας άλλος δάσκαλος του YouTube καλή ώρα σαν εμένα και οπότε είπα να μην πάω κόντρα. Είχα σκοπό να τις ανεβάσω, τότε ξεκίνησα να ανεβάζω κι εγώ, τέλος πάντων, οπότε τις άφησα, αλλά με την αφορμή ενός μαθητή μου καινούριος, ο οποίος παίζει μπουζούκι, αλλά δεν ξέρει τις νότες. Και είναι κρίμα, δεν πρέπει αυτό να υφίσταται, δηλαδή, και αν κάποιος από εσάς που βλέπει αυτό το βίντεο, δηλαδή, παίζει, δεν ξέρει τις νότες, δεν είναι καλό. Πρέπει να ξέρουμε πού παίζουμε, τι πατάμε, ποια κλίμακα είναι αυτή. Οπότε, για όποιον θέλει να μάθει τις κλίμακες, έχω βιντεάκια στο κανάλι εδώ. Είναι βέβαια η μινόρε η δρόμη. Σήμερα θα σας δείξω τον Maggiore από Do, που είναι όλες οι φυσικές νότες. Και για όποιον δεν το γνωρίζει, ας ξεκινήσει λοιπόν να δει το βίντεο μέχρι τέλους, γιατί θα πω αρκετά. Πάμε! Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με την πένα πάνω. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Και παίζω εναλλάξ. Πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω. Έτσι. Και αυτή είναι η πρώτη θέση. Και στο γυρισμό παίζουμε do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Έτσι. Και γιατί ξεκινάμε με την πένα πάνω, άραγε, γιατί έτσι, πολλές φορές έτσι τελειώνουν τα τραγούδια. Είναι τα κλεισίματα τέτοια, με την πένα πάνω. Πένα πάνω λοιπόν, ώστε η τελευταία νότα να είναι κάτω. Είδαμε την πρώτη θέση. Έτσι, πάμε να δούμε τη δεύτερη θέση. Do, πένα πάνω ξανά, ρε κάτω, μη πάνω, φα κάτω, σολ πάνω, λα, σι, do. Παίζω εναλλάξ. Τώρα προς τα πίσω, do, si, la, sol θα παίξουμε το πρώτο δάχτυλο. Όχι με το τέταρτο που ήμουν πριν. Όχι με το τέταρτο που ανεβήκαμε τη σκάλα πριν, αλλά με το πρώτο. Γιατί? Γιατί όταν πηγαίνουμε σε αυτή την κατεύθυνση έχουμε την τάση να πηγαίνουμε με το πρώτο δάχτυλο. Άρα θα πάμε εδώ με το πρώτο, αλλά εδώ τώρα θα έρθουμε με το δεύτερο, για να πάρουμε την ακριβή θέση. Φα, μι, ρε, ντο. Τη θέση Maggiore. Γιατί είναι μια συγκεκριμένη θέση εδώ πέρα. Άρα, do, re, mi, fa, sol. Όταν ανεβαίνουμε το τέταρτο, la, si, do. Do, si, la, sol με το πρώτο. Φα, μι, ρε, ντο. Αυτό είναι. Τώρα πάμε στην τρίτη θέση, εδώ επιτόπου θέση. Θα παίξουμε την Do στην τρίτη χορδή έβδομο τάστο. Έβδομο τάστο σημαίνει μετράω. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο. Για όσους δεν ξέρουν. Λοιπόν, πένα πάνω. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Να προσέχετε και τα δάχτυλά μου. Έτσι. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ωραία. Πάμε να δούμε και μερικές άλλες θέσεις. Εδώ στην πρώτη χορδή. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Τώρα, θα μπορούσαμε να παίξουμε τη δεύτερη θέση και από εδώ. Γιατί είναι οι ίδιες νότες, τα ίδια τάστα. Στην ουσία, από το 12ο τάστο, αυτές οι νότες εδώ είναι οι ίδιες με αυτές εδώ. Πώς θα το καταλάβουμε? Για δείτε λίγο το μπουζούκι σας από μια μακρινή οπτική γωνία. Εδώ έχουμε τρεις φιγούρες.
Εγώ έχω εδώ όστρακα. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει 3 τελείες. Κάποιος άλλος μπορεί να έχει άλλες φιγούρες, άλλα σχεδιάκια. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι σημάδια για να μας διευκολύνουν να αναγνωρίζουμε τις νότες. Άρα, όταν έχουμε εδώ αυτά τα 3 τα σημάδια και μετά άλλα 2, ορίστε, από το 12ο τάστο είπαμε, χωρίζεται το μπουζούκι στη μέση. Να τα 3 τα σημάδια και τα άλλα 2. Άρα, όταν εδώ αυτή η νότα είναι η ντο, ρε, μι μέσα, φα, σολ, λα, το ίδιο είναι και εδώ, ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα. Εντάξει, αυτά να μάθετε για αρχή, έχετε κάνει ένα βήμα. Ντο και ρε. Και εδώ, ντο και ρε. Άρα, αν θέλουμε να παίξουμε λοιπόν, όπως είπα, τη δεύτερη θέση, ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο, από εδώ θα παίξουμε αυτό. Ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο. Και πίσω. Ντο, σι, λα, σολ, φα, μι, ρε, ντο. Έτσι. Και την επιτόπου θα μπορούσαμε να παίξουμε εδώ, απλά εντάξει, δεν πολύ συνηθίζεται μπορώ να πω, αν και είναι καλό να τη γνωρίζουμε. Αυτή είναι εδώ, την εφαρμόζουμε και εδώ λοιπόν, με 3 δάχτυλα όμως, γιατί λίγο εδώ θα μας ζορίσει το 4ο αν βάλουμε, οπότε 3. Ντο, σι, λα, σολ, φα, μι, ρε, ντο. Υπάρχει ένας κανόνας που λέει ότι κάθε τάστο έχει και το δάχτυλό του. Ας πούμε 4 τάστα, 4 δάχτυλα, ναι, εδώ βολεύει όμως. Επιτόπου να παίξουμε με αυτά τα δάχτυλα. Έτσι, κάθε τάστο έχει το δάχτυλό του. Εδώ όμως τώρα θα κάνουμε και μία εξαίρεση του κανόνα. Γιατί απλά όπως είπαμε δεν χωράει το 4ο και συνηθίζουμε γενικά σε αυτά τα τάστα που είναι πιο στενά να παίζουμε με τα 3 δάχτυλα. Σίγουρα θα το έχετε προσέξει. Τώρα, πάμε κι αλλού, θα σας πάω κι αλλού, θα δούμε τις διφωνίες, τις τρίτες και τις έκτες, δηλαδή διφωνίες σημαίνει 2 φωνές. Θα παίξουμε την πρώτη φωνή, δηλαδή την πρώτη νότα της κλίμακας, με την τρίτη φωνή, δηλαδή με την τρίτη νότα. Και αυτό εδώ, αυτές οι φωνές λέγονται τρίτες, γιατί είναι η πρώτη με την τρίτη νότα, δηλαδή ντο, ρε, μι, να το, 3 νότες. Για πάμε, θα πω τις νότες που είναι μέσα, στη δεύτερη χορδή. Λοιπόν, ντο, ρε, μι, φα, σολ, λα, σι, ντο. Και εδώ τώρα πρέπει να σας πω κάτι, γιατί κάποιοι μπορεί να έχετε απορία. Γιατί η Κωνσταντίνα παίζει με αυτά τα δάχτυλα? Εμένα δεν με βολεύουν αυτά τα δάχτυλα, με βολεύουν αυτά. Λοιπόν, θα σου εξηγήσω γιατί. Γιατί όταν ήμουν μικρή έμαθα έναν κανόνα που λέει, με έμαθε ο δάσκαλος μου, όταν είσαι με αυτό το δάχτυλο, βασικά, άντε, ξεκινάμε από εδώ, έτσι, αλλά είναι τα δάχτυλα το ένα κοντά στο άλλο, γι' αυτό είναι τα τάστα το ένα κοντά στο άλλο, τα δάχτυλα το ένα κοντά στο άλλο. Όταν έχουμε όμως το κενό ανάμεσα, δηλαδή ένα τάστο άδειο, δεν θα έρθουμε έτσι. Θα αφήσουμε και το δάχτυλο στον αέρα. Ένα δάχτυλο δίχως να πατάει. Τι είχαμε πει πριν, κάθε τάστο έχει και το δάχτυλό του, να το. Ας πούμε έτσι. Συμφωνείτε? Πιστεύω καταλαβαίνετε τι εννοώ. Άρα, αυτό το δάχτυλο μου είπε τότε ο δάσκαλος. Είναι ο οδηγός, που σημαίνει ότι ο οδηγός όταν οδηγάει στο τιμόνι, δεν σηκώνεται από το τιμόνι, δεν φεύγει, γιατί θα τρακάρει. Άρα, αυτό το δάχτυλο θα μείνει σταθερό και θα αλλάξει το πίσω. Ο συνοδηγός μπορεί να αλλάξει, όχι ο οδηγός. Λοιπόν, και προχωράμε, ανεβαίνουμε τη σκάλα. Να το, αυτό το δάχτυλο θα μείνει σταθερό, θα έρθει εδώ. Αλλά το πίσω, δεν θα έρθει τώρα, δεν θα παίξουμε αυτό εδώ με το πρώτο και το τρίτο. Θα φύγει αυτό το δάχτυλο, θα έρθει το δεύτερο στη θέση του. Εδώ λοιπόν γίνεται η αλλαγή όταν είναι τα 2 τάστα, το ένα κοντά στο άλλο. Οπότε θα βάλουμε αυτό το δάχτυλο που είναι κοντά στον οδηγό, να πούμε, έτσι. Και εδώ συνεχίζουμε. Εδώ τώρα δεν θα παίξουμε έτσι, εδώ πάλι θα γίνει η αλλαγή, να το, γιατί έχουμε ένα τάστο κενό, οπότε θα αφήσουμε το δάχτυλο εδώ στον αέρα, κενό. Να το, θα συνεχίσουμε έτσι. Και εδώ πάλι αλλαγή. Και είναι βολικό, αν θέλω να παίξω και καμιά
Αυτό όσο αφορά το πήγαινε. Το έλα, ο γυρισμός. Τώρα, πάλι αλλάζει εδώ. Αλλάζει γιατί έχουμε το κενό πρώτο τρίτο δάχτυλο και εδώ τώρα ο οδηγός μας γίνεται το πρώτο δάχτυλο. Άρα, θα μείνει σταθερό το πρώτο και εδώ στο γύρισμα θα κάνουμε έτσι, με το πρώτο και το δεύτερο δάχτυλο. Να το. Βέβαια, υπάρχει αυτός ο κανόνας, αλλά υπάρχουν και οι εξαιρέσεις των κανόνων. Και βλέπω ότι οι περισσότεροι, μήπως σχεδόν όλοι, παίζουν έτσι. Και στο πήγαινε και στο έλα. Δηλαδή, δεν χρησιμοποιούν τον κανόνα. Εμένα με βοηθάει και ούτε καν σκέφτομαι ποιο δάχτυλο θα βάλω τώρα, γιατί έτσι έμαθα με τον κανόνα, έτσι παίζω και στα τραγούδια μέσα, θα το έχετε προσέξει και με βολεύει. Δεν σας λέω να το μάθετε, εάν εσείς ήδη παίζετε και μάλλον παίζετε έτσι, μη στεναχωριέστε καθόλου, δεν είναι λάθος, είναι μια χαρά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τις έκτες. Οι έκτες λέγονται έκτες γιατί χρησιμοποιούμε, βέβαια είναι οι ίδιες νότες, ντο με μι, αλλά τις αντιστρέφουμε, είναι μι με ντο. Και έχουν μεταξύ τους διαφορά 6 νότες. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Γι' αυτό λέγονται έκτες. Λοιπόν, θα πω τις νότες οι οποίες είναι στην κάτω χορδή. Ντο, ρε, μι, φα. Εδώ δεν υπάρχει κανόνας δακτύλων, παίζουμε πάντα πρώτο τέταρτο. Σολ, λα, σι και ντο. Και πίσω. Ντο, σι, λα, σολ, φα, μι, ρε, ντο. Απλά κάποια διαστήματα είναι με 2 κενά, με 3, με 3, με 2, με 2, με 3, με 3 και με 2. Δηλαδή, ίσως μπορείτε να τα θυμάστε κάπως έτσι. Λοιπόν, αυτά, μέχρι εδώ. Έχετε μάθει λοιπόν την κλίμακα ματζόρε από ντο, τρίτες και έκτες, τις διφωνίες μάθατε και είναι καλό να μάθετε ό,τι παίξατε τώρα να το περάσετε και από ρε ματζόρε, από μη ματζόρε, από φα ματζόρε, από σολ ματζόρε, λα ματζόρε, σι ματζόρε, από όλους τους τόνους. Βέβαια είναι καλές και οι ασκήσεις επάνω στις κλίμακες να παιχτούν, δηλαδή από ντο να παίξετε δίχα, τρίχα, τετράιχα, από ρε το ίδιο, πεντάιχα, εξάιχα, ασκησούλες. Και έτσι θα κάνετε πολύ καλή δουλειά. Θα μελετήσετε το μπουζούκι, θα ξέρετε τι παίζετε, πού βρίσκεστε όταν παίζετε. Μιλάω γενικά για τις κλίμακες, όχι μόνο για τη ματζόρε. Έτσι είναι. Λοιπόν, καλή μελέτη, να είστε καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!